ιδανικός κι ανάξιος εραστής των ξεχασμένων ταξιδιών και των γαλάζιων πόντων, και θα πεθάνω μια βραδιά σαν όλες τις βραδιές, χωρίς να σκίσω τη θολή γραμμή των οριζόντων. Για το Μαντράς, τη Σιγκαπούρ, τα Αργέρι και το Σφάξ θα αναχωρούν σαν πάντοτε περήφανα τα πλοία, κι εγώ σκυφτώ σε ένα γραφείο με χάρτες ναυτικούς θα καταθρήσει σε χοντρά λογιστικά βιβλία. Θα πάψω πια για μακρινά ταξίδια να μιλώ, οι φίλοι θα νομίζουνε πως τα έχω πια ξεχάσει, κι η μάνα μου χαρούμενη θα λέει σ' όποιον ρωτά, ήταν μυαλό ξανά, μα τώρα έχει περάσει. Μα εαυτός μου μια βραδιά εμπρός μου θα εξωθεί, και λόγος ένας δικαστής στιγνός θα μου ζητήσει, κι αυτό τ' ανάξιο χέρι μου που τρέμει θα οπλιστεί, θα σημαδέψει κι αφόβατο φταίχτη θα χτυπήσει. Κι εγώ που τόσο επόθησα μια μέρα να ταφώ σε κάποια θάλασσα βαθιά στις μακρινές Ινδίες, θα έχω ένα θάνατο κοινό και θλιβερό πολύ, και μια κηδεία σαν το πόνον ανθρώπων τις κηδείες, και μια κηδεία σαν το πόνον ανθρώπων τις κηδείες. Νίκος Μπαλτζόης.